για ότι αφού σε διασκεδάσαμε, τώρα θα σου δώσουμε τη δυνατότητα να εντρυφήσεις και να ενδοσκοπήσεις. Να κάνουμε και ένα κουράρισμα που λένε και οι επιστήμονες. Πολύ σωστά. Το καλό αυτή την εκπομπή είναι ότι κάνουμε και τις θεραπείες μας. Δηλαδή, πότε ψυχολόγος, πότε ψυχίατρος θα φύγουμε ήρεμοι από αυτή την εκπομπή κάποια στιγμή. Τι λες τώρα, παιδί μου, εμείς εδώ κάνουμε ψυχοθεραπεία, τι νομίζεις? Έχουμε τα θέματά μας, τα λύνουμε και τελειώνει η υπόθεση και πάμε σπίτι μας μετά πιο ήσυχοι. Και αυτό να κάνετε και μαζί μας, γιατί διαφορετικά δεν την παλεύουμε την κατάσταση, δεν περνάει ο καιρός κτλ. Γι' αυτό φωνάξαμε κοντά μας την κυρία Καλλιόπη Εμμανουηλίδου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Η οποία εξειδικεύεται συν της άλλης και σε θέματα ψυχολογίας διατροφής. Αυτό το κομμάτι, πέραν των διαφόρων διατροφικών διαταραχών, δεν το γνώριζα. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε τα θέματα πρόσληψης τροφής, που εντοπίζονται στις δύο συγκεκριμένες περιπτώσεις, δεν τα ήξερα τα υπόλοιπα. Εσείς έχετε γράψει ένα βιβλίο από ό,τι βλέπουμε, το οποίο κρατάει ο Παναγιώτης. Δείξε, παιδί μου, καλά το βιβλίο, σε παρακαλώ. Ψυχολογία της διατροφής. Ορίστε. Λοιπόν, και τώρα θα μας πείτε 5 πράγματα. Από τι συνίσταται? Ας πούμε, σε τι συνίσταται η ψυχολογία της διατροφής? Η διατροφή μας είναι μια βαθύτατα συναισθηματική εμπειρία. Πέρα από το κομμάτι του τι μπορεί να μην πάει καλά στη σχέση μας με την διατροφή και να εκδηλωθούν διάφορα προβλήματα, στην καθημερινότητά μας βλέπουμε ότι η διατροφική πράξη είναι διαποτισμένη συναισθηματικά, ψυχολογικά, κοινωνικά. Δεν τρώμε επειδή πεινάμε. Τρώμε και επειδή πεινάμε, αλλά συνήθως η ζωή μας είναι τόσο έτσι συναισθηματικά φορτισμένη, που ακόμα και το φαγητό χρησιμοποιείται ως ένα μέσο συναισθηματικής έκφρασης και κοινωνικής έκφρασης. Όταν θα πας σε ένα παγωτό, δεν το τρως επειδή πεινάς, το τρως επειδή θέλεις. Ακριβώς. Ναι, αλλά αναφέρεστε στην καθημερινή μας διατροφή και στη φυσιολογική διατροφή μας, ακόμη και στο πώς επιλέγουμε τι φαγητό θα κάνουμε, ας πούμε, τη Δευτέρα ή την Τρίτη. Βέβαια. Άμα γυρίσουμε σπίτι κουρασμένοι από τη δουλειά, μερικές φορές δεν λέμε πω θα ήθελα να φτιάξω τώρα μια μακαρονάδα, κάτι παρηγορητικό. Κάτι να φροντίσουμε τον εαυτό μας. Όταν στεναχωριέμαι τρώω. Ακριβώς. Όταν αγχώνομαι τρώω, όταν νιώθω μόνος μου τρώω. Πέρασε το παιδί μου στο πανεπιστήμιο, θα κεράσω φαγητό. Το έχουμε συνδέσει, έχετε δίκιο, με τις πιο ευτυχισμένες στιγμές. Μα το φαγητό λένε ότι είναι και πιο διαδεδομένη διασκέδαση. Αν πάρεις έξω το τι ταβέρνες και τι εστιατόρια έχει, νομίζω ότι δεν υπάρχει σε άλλο κλάδο μεγαλύτερος πληθυσμός επιχειρήσεων. Νούμερο 1 είναι. Και τι σημαίνει αυτό, πώς ερμηνεύεται ψυχολογικά? Επειδή από τη στιγμή που ερχόμαστε στον κόσμο, ένα από τα πρώτα πράγματα που κάνουμε είναι να τραφούμε. Οπότε από πολύ νωρίς γίνεται δεύτερη φύση μας η απόλαυση του φαγητού. Βέβαια, καθώς μεγαλώνουμε, έρχονται και άλλα πράγματα, όπως το να τρώμε με το ζόρι, το να τρώμε για να ευχαριστήσουμε τους άλλους. Όχι να τρώμε γιατί πεινάμε και γιατί ναι, αλλά αν χαιρόμαστε, στεναχωριόμαστε συνέχεια, κάποια στιγμή θα έχουμε πρόβλημα το φαγητό. Υγείας εννοώ. Ακριβώς. Και όχι μόνο υγείας, δηλαδή μπορεί κάποιος και στα πλαίσια μιας σωστής διατροφής να έχει ψυχολογικά μια κακή σχέση με το φαγητό. Να μην μπορεί να αφαιθεί να το ευχαριστηθεί. Τώρα, από αυτό που λέει η κυρία Μανουηλίδου, θα το πείσω και μια αντίφαση. Παρακαλώ. Χαιρόμαστε με πράγματα που διατροφικά δεν είναι καλά να τα τρώμε. Όπως λένε οι διαιτολόγοι. Δηλαδή, τώρα να σταματήσει. Δηλαδή, καταλαβαίνετε. Ρέπουμε λίγο, ρέπουμε λίγο. Το έξω φαγητό κτλ. Μας αρέσει περισσότερο τα γλυκά. Χαιρόμαστε περισσότερο συναισθηματικά, αλλά κάνουμε κακό στην υγεία μας. Οπότε τώρα υπάρχει ένα δίλημμα. Τι κάνουμε από τα δύο? Μπορούμε όλα να τα έχουμε ενταγμένα στη διατροφή μας με το σωστό μέτρο. Δεν χρειάζεται να φάμε 3 παγωτά για να νιώσουμε αυτή την όμορφη ευχαρίστηση. Δηλαδή, πολλοί διαιτολόγοι υιοθετούν πολύ ακραίες αντιλήψεις ότι απαγορεύεται το ένα, απαγορεύεται το άλλο. Η στέρηση ψυχολογικά, και άμα το δούμε δηλαδή ακόμα και στην. Μετά θα φας 10. Ακόμα και στη λειτουργία του εγκεφάλου, θα μας κάνει ακόμα πιο επιρρεπή στην υπερφαγία. Αλλά αυτό που λέτε είναι σωστό. Μην κάνεις γιουβετσάκι όλο το αρνί, κάνε μια μερίδα γιουβετσάκι. Μα να σου πω κάτι. Υπάρχει κάποιο φαγητό που δεν σ' αρέσει, που το σχένεσαι? Πες μου ένα φαγητό που το σχένεσαι. Ο πατσάς. Ωραία. Να σε βάλουν σε νηστεία ή σε δίαιτα και να μην σου επιτρέψουν να φας πατσά, να δεις τι ωραία που θα τον φας και πώς θα το ευχαριστηθείς. Σωστό. Είναι φοβερό. Το απαγορευμένο φοβερό πώς λειτουργεί το μυαλό, ρε παιδί μου. Έτσι δεν είναι? Είναι φοβερό. Μη σου πούνε όχι. Τότε εκεί θέλεις να βγάλεις όλο το μένος πάνω στο συγκεκριμένο, στη συγκεκριμένη μερίδα πατσά. Έτσι γίνεται. Η αποστέρηση μας κάνει κάτι πιο ελκυστικό και γι' αυτό μετά μιλάμε για πειρασμούς. Δηλαδή, κανείς ποτέ δεν μας απαγόρευσε, τώρα που είναι μπροστά τα μήλα μας, να φάμε μήλα. Γι' αυτό και δεν μας τραβάνε ιδιαίτερα. Ίσα-ίσα όταν σου λένε φάτο, τότε αν σου πούνε ότι είναι κακό για σένα, τότε ο νους μας αρχίζει και γίνεται και. Άμα μας το στερήσουν, ακόμα περισσότερο. Άκου ρε παιδάκι μου. Τελικά δεν μεγαλώνουμε ποτέ. Αυτό έχεις δίκιο. Είναι ένδειξη ανοριμότητας. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ακριβώς. Λοιπόν, τώρα, τι μπορούμε να τρώμε και να είμαστε χαρούμενοι?
Υπάρχουν Δεν μας ενδιαφέρει χαρά. Τρώμε και να είμαστε θλιμμένοι, δεν μας νοιάζει. Ναι. Υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες τροφές οι οποίες μας κάνουν υπερχαρούμενους. Αλλά θα πρέπει όχι να τις αποφεύγουμε, να τις τρώμε με πολύ μέτρο αυτές. Ας πούμε, έχει για παράδειγμα ερευνητικά αποδειχτεί ότι οι τροφές με υπερβολικά υψηλές, με υπερδόσεις ζάχαρης, λιπαρών και αλατιού, μας κάνουν υπερβολικά ευχαριστημένους, αλλά αυτό δεν κρατάει πάρα πολύ. Είναι σαν μια μικρή έκρηξη που γίνεται σε κάποια νεύρα του εγκεφάλου. Παίρνουμε αυτή την άμεση ευχαρίστηση, αλλά μετά πέφτουμε αμέσως. Και μένει το κακό στο σώμα. Έχουμε και τις ενοχές και μένει το κακό στο σώμα. Αυτές τις τροφές θα πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί, να τις καταναλώνουμε, αλλά με μέτρο. Και μετά αρχίζει ατάκες από Δευτέρα, θα προσέξω καλύτερα κτλ. Μέχρι να έρθει η ώρα να πεινάσει, οπότε ξανατρώσει τα ίδια. Όχι, μέχρι να έρθει το καλοκαίρι. Που δεν πρέπει. Ναι, σωστά, ή το καλοκαίρι. Δεν έρθει το καλοκαίρι, δεν σε νοιάζει. Μια άλλη εποχή. Αυτό το πράγμα που δεν κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας όμως ορισμένες φορές. Μέχρι να. Μόλις είμαστε χορτάτοι, λέμε ναι, θα τα κάνω όλα όπως πρέπει. Μόλις ξαναπεινάς, δεν ξανά. Φυσικά εννοείται, δεν τα βάζεις με τον εαυτό σου. Αν είναι ένας άνθρωπος που πρέπει να κανακέψει αυτή τη ζωή, ποιος είναι ο εαυτός σου, δεν είναι? Ακριβώς. Πόσο να τον ταλαιπωρήσεις παραπάνω. Πολύ σωστά. Δηλαδή το θέμα είναι να φροντίσουμε τον εαυτό μας, όχι να το μαστιγώνουμε. Με το να του στερούμε διάφορα πράγματα που τον κάνουν ευτυχισμένο. Υπάρχουν γενικά άλλες συμπεριφορές οι οποίες συνδέονται με την πρόσληψη τροφής? Υπάρχει ένα τεράστιο εύρος διατροφικών διαταραχών πρόσληψης τροφής. Πέρα από τη γνωστή ανορεξία και βουλημία, τα τελευταία χρόνια τείνουμε να καταλάβουμε ότι και η υπερφαγία, δηλαδή το να τρώμε μόνο συναισθηματικά, είναι και αυτό μια πολύ προβληματική κατάσταση. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να μελετήσουμε τις ψυχολογικές, τα αίτια της παχυσαρκίας, αλλά και συνεχώς προκύπτουν και διάφορες άλλες προβληματικές σχέσεις με το φαγητό, ανάλογα με την ηλικία του ασθενούς, ανάλογα με την ιδιαίτερη κατάστασή του. Έχουμε συγκεκριμένους τύπους διαταραχών που αφορούν τα διαβητικά άτομα, για παράδειγμα. Που θέλουν να φάνε ζάχαρη και δεν μπορούν και μετά ή δεν το ελέγξουν. Ή που χρησιμοποιούν την ινσουλίνη για έλεγχο βάρους. Δηλαδή, πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η περίπτωση. Ναι. Δηλαδή, ακόμα δεν έχουμε αρκετά στοιχεία, διαβουλημία την έχουν ονομάσει. Το να προσπαθούν είτε να παραλείψουν ινσουλίνες, είτε κάπως να μην ακολουθούν τέλος πάντων τις εντολές των ιατρών, προκειμένου να ελέγξουν βάρος. Όταν είτε να ελέγξουν είτε να χάσουν βάρος. Να παραμείνουν στα φυσιολογικά τους κιλά. Έχουμε την αλκοολική ανορεξία. Το να αποστερηθώ την κανονική μου διατροφή, να έχω πολύ